Μπες στο mylogotshirt.com και δημιούργησε προσωπικά δώρα με το δικό σου σχέδιο, σλόγγαν ή φωτογραφία ανάλογα με την περίσταση. Καλησπέρα. Πριν να πω οτιδήποτε για την χρονιά, διότι εμείς τελειώνουμε εδώ, θα ήθελα να ευχηθώ προσωπικά καλή επιτυχία στον coach Τακιανόπου και αν θα προπονήσει του χρόνου. Είναι ένας σπουδαίος προπονητής και είναι τιμή μας να έρχονται τέτοιου είδους προπονητές και άνθρωποι στο πρωτάθλημά μας. Από εκεί και πέρα, σήμερα το παιχνίδι, είχαμε πει προχτές με τα παιδιά όταν χάσαμε από το παραλίμνη ότι κρατούμε τη μοίρα στα χέρια μας. Διαβάζαμε κάποια δημοσιεύματα που έλεγαν ότι η ομάδα σε περίπτωση κάποιων αποτελεσμάτων μπορεί να έρθει στην 8η θέση, αλλά την ίδια ώρα η ομάδα με κάποια αποτελέσματα μπορούσε να τερματίσει και στην 5η θέση. Τέλος πάντων, δεν έχουν όλα πλέον αυτά σημασία. Για εμάς τέλειωσε η παρθενική μας χρονιά μετά την επιστροφή μας στην πρώτη κατηγορία. Έχουμε χτίσει τις βάσεις για ένα καλύτερο μέλλον στην ομάδα και ελπίζω η προσπάθεια η φετινή να έχει απλά συνέχεια, γιατί η Ομόνοια μπορεί και πρέπει να στηρίξουμε όλη αυτή την ομάδα, ούτως ώστε να δημιουργήσει και μια παράδοση στο χώρο της καλαθοσφαίρας. Ευχαριστώ και καλή συνέχεια. Με τη σειρά μου θέλω να ευχαριστήσω τον κόουτς για τα καλά του λόγια. Το εύχομαι το ίδιο. Του δίνω συγχαρητήρια για την προσπάθεια που έκανε η ομάδα του γενικά σε μήκος χρόνου πρωταθλήματος. Είναι αξιέπαινη η προσπάθεια και τελικά το ότι κατάφεραν να αποφύγουν την τελευταία θέση της βαθμολογίας είναι σπουδαίο έργο και φαλτήριο για τη συνέχεια. Το εύχομαι καλή τύχη και καλή επιτυχία όσον αφορά τον προσωπικό του δρόμο και καλή επιτυχία και στην ομάδα της Ομόνοιας. Για εμάς τελειώνει το πρωτάθλημα εδώ με μια λογική, το ότι ξεκινήσαμε το καλοκαίρι για να παρουσιάσουμε ένα σύνολο το οποίο θα ήταν ανταγωνιστικό. Κατά τη διάρκεια του πρωταθλήματος καταφέραμε, και αυτό θέλω να το ξεκαθαρίσω, ότι έγινε μια αναθεώρηση, θα έλεγα, στόχου κατά τη διάρκεια του πρωταθλήματος. Με τις νίκες που κάναμε βρεθήκαμε σε μια θέση που ήταν εφικτό να μπει η ομάδα στην τετράδα. Δυστυχώς όμως, λόγω πολλών σοβαρών καταστάσεων που αντιμετωπίσαμε, και το πιο βασικό ήταν ότι φανταστείτε ότι χάσαμε τον καλύτερό μας παίχτη Κύπριο, πρώτο σκόρερ και πρώτο assist. Ναι, μεν το ξέραμε, αλλά δεν μπορέσαμε να αντικαταστήσουμε τον Ηλιάδη, και κατά τη διάρκεια της χρονιάς το μικρό μας ρόστερ μας έφερε κούραση, τραυματισμούς που δεν μπορέσαμε να ανταπεξέλθουμε, και ένα τρανταχτό παράδειγμα αυτής της κατάστασης είναι και το σημερινό. Σε ένα μήκος παιχνιδιών, 21 παιχνιδιών, δεν θυμάμαι την ομάδα να έχει παίξει με όλους τους παίκτες πάνω από 5 παιχνίδια. Τελικά αυτό μας στοιχίζει σήμερα. Παρ' όλα αυτά πρέπει να είμαστε χαρούμενοι που η ομάδα έκανε την πορεία που έκανε, απέφυγε καταστάσεις να εμπλακεί όσον αφορά το να μείνει στην κατηγορία. Θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στη διοίκηση της ομάδος, η οποία μου εμπιστεύτηκε σε μια μεταβατική περίοδο για αυτήν τις τύχες του Απόλλωνα, και εύχομαι η φετινή μας χρονιά, οι νίκες μας, η πορεία μας γενικά να γίνουν ένα φαλτήριο ώστε ο Απόλλων να αποτελέσει μια ομάδα στο μέλλον η οποία θα οργανωθεί και θα είναι μέσα στις διεκδικήτριες των τίτλων. Ευχαριστώ πολύ. Σήμερα προσπαθήσαμε ενάντια στην αξέπαινη Ομόνοια. Δυστυχώς δεν ανταπεξέλθαμε στο τέλος. Όπως αναφέρει και ο coach, είχαμε κάποιες δυσκολίες κατά τη διάρκεια της χρονιάς και η μεγαλύτερη ήταν το μικρό ρόστερ. Η χρονιά μας έφτασε στο τέλος της και ελπίζουμε κάτι καλύτερο για τη συνέχεια. Καλησπέρα και από μένα.
Και εγώ με τη σειρά μου θα ήθελα να δώσω τα συγχαρητήρια μου στον coach, τον Τακιανό. Είχε κάνει από την αρχή της χρονιάς μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Ίσως να άξιζε όλη αυτή η προσπάθεια να τερματίσουν στα play-offs. Αυτά έχει το πρωτάθλημα. Τώρα για το σημερινό παιχνίδι, εμείς είχαμε έρθει, όπως είπε και ο coach, λίγο να κρατήσουμε τη μοίρα στα χέρια μας. Και με νίκη θα μπορούσαμε να αποφύγουμε την τελευταία θέση, που θεωρώ ότι θα ήταν άδικη για την προσπάθεια και τη δουλειά που έχουμε κάνει όλη αυτή τη σεζόν. Εκπροσωπώντας και τους καθοσφαιριστές, ήθελα να δώσω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον coach, στον Κυριάκο τον Αδάμου, στον Μαθαίο τον Παπαπέτρου, σε όλη τη διοίκηση, σε όλη την ομάδα, ακόμα και το φροντιστή, το Χριστάκη και τους φυσιοθεραπευτές μας. Μόνο εμείς που είμαστε μέσα στην ομάδα γνωρίζουμε τι δυσκολίες υπήρχαν μέσα σε όλη τη χρονιά. Και αυτή η προσπάθεια και αυτή η νίκη που μας κρατάει στην έκτη θέση είναι αφαιρωμένη σε όλους αυτούς που δούλεψαν. Και πραγματικά το λέω με όλη τη σημασία ότι αυτή η ομάδα είναι παράδειγμα προς μίμηση με όλες αυτές τις δυσκολίες και με το budget αυτά που έκανε φέτος. Θέλω να συγχαρώ και τους συμπαίκτες μου. Έχουν δώσει τα πάντα μέσα στη χρονιά. Έχουν αφήσει πίσω τραυματισμούς, έχουν αφήσει πίσω οικογένειες και θυσιάστηκαν για αυτό που πετύχαμε. Ευχαριστώ πολύ και καλή συνέχεια σε όλους.